γιατί εγώ για το Army γίνομαι θυσία. Και φυλακή θα μπω για σαν δεν πούστες. Θα μπω για φυλακή να τελειώνω. Φυλακή θα μπω ρε πούστες, εξαιτίας σας. Συνελήφθη λοιπόν εχθές το μεσημέρι ο 35χρονος YouTuber. Το 35χρονο συνελήφθη το απόγευμα της Τρίτης. Ήταν ο εμπνευστής των βίντεο με κακοποίηση των παιδιών ΝΑΜΕΑ. Αυτός θα ξεκίνησε όλο. Είναι χιλιάδες. Τους χαρακτήριζε Army. Ήταν ο στρατός του, όπως τους έλεγε. Εγώ ήμουν έτσι ένας μπατσάρας Ηρακλής, τράβαγα κουπί από τη μία πλευρά, γρήγορα, δυνατά. Οι άλλοι ήταν τόσο χτυκιάριδες που τραβάγαν κουπί και επειδή εγώ τραβάγα γρήγορα, είχε γύρει το καράβι έτσι. Κι εγώ! Σκρίσω όλοι! Παμπαμ! Τα λέμε